Είναι 6 Φλεβάρι του 2026. Είμαστε με τον Πάνο Ρούτσι στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας, έξω από το συνεδριακό κέντρο, που θα ξεκινήσει η δίκη των τεμπών στις 23 του Μάρτη. Είμαστε έξω από το συνεδριακό κέντρο γιατί η Διεύθυνση Αστυνομίας Λάρισσας, με διευθυντή τον κύριο Λοΐζο Παντικίδη, αρνήθηκε να κάνουμε ένα ολιγόλεπτο γύρισμα εντός. Κύριε Ρούτσι, είστε όμηρος, είστε όμηροι, θα είστε όμηροι 1119 μέρες στις 23 του Μάρτη, που θα ξεκινήσει επιτέλους η δίκη για τα τέμπη. Τι περιμένετε ότι θα συμβεί? Πολλά θα συμβούνε. Καταρχάς θα αρχίσω το ότι δεν έπρεπε καν να φτάσουμε μέχρι εδώ, σε αυτό το σημείο που είμαστε τώρα. Έπρεπε να είχαν γίνει όλα πολύ πιο γρήγορα, πολύ πιο αυτονόητα, για κάτι που πρέπει να περιμένουμε 3 χρόνια για να μάθουμε από τι πέθανε το παιδί μου και όλοι αυτοί οι άνθρωποι που ήταν σε αυτό το τρένο. Έπρεπε από την πρώτη στιγμή να είχαν γίνει όλα σωστά. Τίποτα δεν έγινε σωστά. Και ξέρουμε γιατί. Και φτάνουμε μετά από 3 χρόνια σχεδόν να αποστούμε όλο αυτό από την αρχή. Γιατί δεν είναι εύκολο καθόλου το να είσαι σε μια αίθουσα με όλους τους συγγενείς, όλοι μαζί, και να ακούμε και να παρακολουθούμε όλη αυτή τη διαδικασία μετά από αυτό το πόνο που περνάμε 3 χρόνια. Γιατί πονάμε ακόμα. Αυτό που περιμένουμε σε αυτή τη δίκη που θα ξεκινήσει, η περιβόητη αυτή η δίκη, θα σας πω πρώτα ότι είχαμε κάνει αιτήματα για να αλλάξει η τοποθεσία, να γίνει Λάρισα, να γίνει Θεσσαλονίκη ή Αθήνα. Αυτό το μάθαμε πριν 2-3 μέρες, το απορρίψανε. Ακόμα και αυτό. Οπότε, ακόμα και αυτό για μας είναι πολύ δύσκολο. Όσοι μένουν Αθήνα, πιο πολύ, γιατί θα πρέπει να ερχόμαστε συνέχεια και αυτό είναι πολλά έξοδα, πολύ δρόμο, πρέπει να αφήσουμε τις δουλειές μας, τις οικογένειές μας, αλλά ούτε αυτό τους νοιάζει. Η διαδικασία, από ό,τι έχω μάθει, θα γίνει από τριμελές εφετείο κακουργημάτων. Δεν ξέρω το πώς και θα ξεκινήσει στις πρώτες μέρες, δεν έχω ιδέα. Αλλά τι περιμένουμε αυτή τη διαδικασία? Καταθέσεις μαρτύρων, μεγάλη νομική διαδικασία και ανάγνωση στοιχείων και αποδείξεων. Δεν ξέρω από εκεί πέρα πώς θα πάει, θα το δούμε στην πορεία. Σε αυτό το δικαστήριο επίσης θα δώσουν μεγάλη μάχη οι δικηγόροι μας, γιατί έχουν να κάνουν με ένα κράτος πολύ ισχυρό, αλλά εμπιστευόμαστε τους δικηγόρους μας. Και σε αυτό το δικαστήριο επίσης θα εξεταστούν, να γνωρίζει ο κόσμος, πορίσματα, έγγραφα, τηλεδίκες, ηχητικά, καταγραφές, σημειώματα υπηρεσιακά. Όλα αυτά θα γίνουν εδώ. Σε αυτό το κτίριο εδώ πέρα που βλέπετε πίσω μου, το έχουν κάνει φρουρείο, λες και είμαστε εγκληματίες. Και ελπίζω η προέλευση του κόσμου να είναι τόσο δυνατή που θα είναι κάθε μέρα μαζί μας, να μας δώσει τη δύναμη και το κουράγιο. Τους θέλουμε δίπλα μας.
Μετά από 23 ημέρες που κάνατε απεργία πείνας, κερδίσατε το αυτονόητο. Το δικαίωμα να μάθετε πώς πέθανε ο γιος σας. Γιατί δεν έχει γίνει η εκταφή? Όσο αφορά αυτό που ακούγεται τελευταία, και θα απευθυνθώ απευθείας στον κύριο Γεωργιάδη, όπως μου απευθύνθηκε και σε μένα και στον κύριο Φλωρίδη, που προσπαθούν με κάθε τρόπο τον αγώνα μου, αυτό που έκανα 23 μέρες, προσπαθούν με κάθε τρόπο να προσανατολίσουν τον κόσμο με κάθε ψέμα που βγάζουν, γιατί αυτά είναι ψέματα. Έχουμε κάνει, για να γνωρίσει ο κόσμος, έχουμε κάνει πολλά αιτήματα εκταφής, που αυτό σημαίνει ότι πρέπει πρώτα η εισαγγελέας της Λάρισσας να ορίσει γιατροδικαστή και μετά με τη σειρά μας εμείς θα ορίσουμε τεχνικούς συμβούλους από τη μεριά μας. Το δεύτερο κομμάτι είναι ότι εδώ δεν υπάρχουν τα κατάλληλα εργαστήρια για όλες τις εξετάσεις. Κάποιες εξετάσεις από αυτές που εγώ κέρδισα με τον αγώνα μου στο Σύνταγμα δεν γίνονται εδώ πέρα, δεν υπάρχουν αυτά τα εργαστήρια. Πρέπει αναγκαστικά να πάμε έξω. Ούτε αυτό μας επιτρέπουν. Μας ήρθε χαρτί ότι δεν μας επιτρέπουν να πάμε προς τα έξω. Οπότε εκεί έχουμε κολλήσει σε αυτή τη διαδικασία εκταφής. Πιστεύετε ότι όλο αυτόν τον αγώνα που έκανα και όλος αυτός ο κόσμος που ήρθε στο Σύνταγμα έγινε για το τίποτα? Όχι. Όχι. Εμείς δεν σταματάμε, εγώ δεν σταματάω, εννοείται. Θα το πάω μέχρι τέλος, όπως έχω ξαναπεί από την πρώτη στιγμή που ήμουν στο Σύνταγμα. Και όλα αυτά που ακούτε από κάποιους υπουργούς και που βγαίνουν εκεί στα κανάλια και λένε και με κατηγορούν ευθέως, θα τους πω ένα πράγμα μόνο. Να ντρέπονται που μιλάνε ακόμα και τώρα μετά από 2,5 χρόνια, 3, ότι δεν κάνω κάτι για την εκταφή του παιδιού μου. Πώς είναι δυνατόν δηλαδή να ξεστομίσουν τέτοια πράγματα? Είναι ντροπή, κύριε Γεωργιάδη και κύριε Φλωρίδη. Μην ξανατολμήσετε να πείτε τέτοια πράγματα σε εμάς που ακόμα θρηνούμε, ακόμα πονάμε. Με αυτό που συνέβη στο Σύνταγμα, εμείς καταλάβαμε ότι είναι εύκολο να ενωθούμε οι άνθρωποι όταν βγει ένας για όλους μας μπροστά. Εσείς καταλάβατε τι κάνατε? Όσο ήμουν στο Σύνταγμα, κατάλαβα ότι χωρίς τον κόσμο που ερχόταν κάθε μέρα, όλη η μέρα, δεν ξέρω αν θα είχα αντέξει. Αυτή είναι η αλήθεια, όσο ήμουν στο Σύνταγμα. Και ήταν μεγάλη δύναμη τη δύναμη που μου δώσανε και όλες αυτές οι αγκαλιές που τις είχα τόσο ανάγκη, όλη μέρα, κάθε μέρα, δεν ξέρω αν θα τα είχα καταφέρει ειλικρινά. Ήταν πολύ δύσκολα. Και όλη αυτή η προέλευση του κόσμου από κάθε πόλη της Ελλάδας και όχι μόνο, ερχόντουσαν μόνο και μόνο για μια αγκαλιά. Αυτό για μένα ήταν λύτρωση. Δεν νιώθω ότι έκανα κάτι γιατί μου λέγανε είσαι ήρωας. Όχι, δεν είμαι ήρωας. Είμαι ένας πατέρας που πονάει,
Ένας πατέρας που ψάχνει να μάθει την αλήθεια, μόνο την αλήθεια από την αρχή, να μάθει πως πέθανε το παιδί του και δεν θα σταματήσει. Ποτέ. Μέχρι να μάθει την αλήθεια. Και αυτό πρέπει να το καταλάβουν όλοι. Και όχι μόνο εγώ. Γιατί πια έχει καταλάβει ο κόσμος τι γίνεται. Το έχει καταλάβει πολύ καλά. Και δεν θα το αφήσουμε. Γιατί πια είμαστε ενωμένοι και δεν φοβόμαστε.